Καλησπέρα σας. Είναι η σατυρική αθλητική εκπομπή. Ο Γιώργος σφύριξε. Και το πρώτο σφύριγμα στο σχολιαστή μας Νίκο Αλέφαντο. Έλα ρε εσύ και σαν την Μπριγαντίνα αυτή στο μαλλί ρε. Γεια σου ρε κοπελιά Γιαταγάνη που έλειπες 2 Δευτέρες που ήσουν εδώ πέρα. Τρυπήσαμε το Γιαταγάνη τα πάντα όλα. Όπου βρήκαμε τρύπαμε το Γιαταγάνη τυχόναμε. Καλησπέρα τώρα τα πάντα όλα θα πούμε για απόψε. Και αρχίζουν να πέφτουν αντικείμενα στο Χαριλάου στον αγώνα Ριπάου. Τι πράγματα αυτό ρε παιδιά. Βροχή από αντικείμενα λέω. Πήγε τι βροχή. Καταιγίδα σκέτη ήταν ρε. Τέλος πάντων να το δεχτούμε. Τον αγώνα αυτό όμως εσύ έπρεπε να το περιγράφει η Πετρούλα. Βροχή από αντικείμενα. Είμαι η Πετρούλα, τελείωσα. Αλλά πού να τελειώσουν οι πέτρες, ρε κορίτσι μου. Και όταν τελείωναν, άρχισαν να πετάνε μέσα πέτρες από τα νεφρά. Πιάνει και ένα αντικείμενο αυτός ο κοτσεκακάο, κοτσετσάο, όπως λέγεται. Κονσεϊσάο. Καλά, πες το και έτσι, ρε ξέρω, λακέσαν με την Πριγκαντίνη. Κοτσετσάο, αντέ να γινότανε, ρε. Παίρνει την πέτρα, την ρίχνει πίσω στην εξέδρα φιλάθλους, την ξαναπετάνε πίσω, πάλι πίσω ο Πορτοκάλος. Βάλανε και ένα φιδέ εκεί στη μέση και αρχίζανε ένα. Φιλέ. Φιλέ, πες το και έτσι, ρε Μπαμπινιώτη, και αρχίζαν να παίζουν βόλεϊ. 0-0 στο ποδόσφαιρο, 3-2 σετ σαν βόλεϊ. Είχε τελειώσει 5-6 φορές η Πετρούλα και ακόμα να βγάλουν το κοτσετσάο από το γήπεδο, τα πάντα άλλα θα πούμε εδώ πέρα. Δημήτρης Αλπικίδη, ο Τζίγκερ δήλωσε μετά το ναυάγιο του γηπέδου στο Βοτανικό ότι η ομάδα θα κάνει γήπεδο στο εξωτερικό. Έχεις καμία προτίμηση που θα ήθελες να γίνει το νέο γήπεδο? Μιλήσαμε με τα παιδιά για αυτό το θέμα και συμφωνήσαμε όλοι ότι αφού δεν γίνεται το γήπεδο στο Βοτανικό, να γίνει στο Βατικανό για να μην μπερδευτούν. Μόνο ο Καραγκούνης διαφώνησε και είπε να γίνει το νέο γήπεδο μας στη Θεσσαλονίκη, συγκεκριμένα κοντά στην Τούμπα, και να ονομαστεί γήπεδο Κολοτούμπας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καραγκούνη, κάτι παλιά. Κολοσουρτή να την πάρω, κάτι, έλα. Συμφωνείς, Βασίλη, με τη λύση Μελισσανίδη? Απόλυτα, και θα πρόσθετα μερικά ακόμη στοιχεία για το τι πρέπει να έχει ο νέος πρόεδρος της ΑΕΚ. Θα ήταν καλύτερα αν είχε παίξει και ποδόσφαιρο σε υψηλό επίπεδο για πολλά χρόνια, να έχει ποδοσφαιρική εμπειρία, κουράστηκε να το κατεβάσω, από το εξωτερικό και ιδιαίτερα από την Ισπανία, να έχει πάρει δυνατόν ευρωπαϊκό κύπελο με εθνική ομάδα στο ποδόσφαιρο, να διαθέτει γλυκό αριστερό πόδι, κυρίως για το χτύπημα φάουλ, να είναι υποψήφιο στο τέλος κάθε χρονιάς για την αργή μπάλα και να μην απομακρύνεται πολύ σαν παίκτης από τον κύκλο στη σέντρα. Είδατε τι γίνεται με τις απαγωγές άμα μετακινηθείς λίγο, κύριε Καραλή? Κοντά μας μια μεγάλη μπασκετική μορφή, ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Καλησπέρα σας, κύριε Σκουντή, ευχαριστώ πολύ, μεγαλούσατε. Προπονητής του Ολυμπιακού, αλλά πάντα με τη φανέλα και τη φόρμα της εθνικής ομάδας. Είμαι πάντα συγκινημένος που φοράω αυτή τη φανέλα, κύριε Καρίδα, διότι συγκινούνται μερικά πράγματα. Τώρα όμως Ολυμπιακός. Τώρα όμως Ολυμπιακός και είμαι πολύ συγκινημένος για αυτό, κύριε Αλευρόπουλε. Πριν λίγες μέρες παίξατε στη Θεσσαλονίκη, κόντρα στη μεγάλη αγάπη σας στον Άρη. Ναι, διότι είναι μεγάλη συγκίνησή μου, κύριε Παπαδογιάννη, που παίξαμε τη μεγάλη μου αγάπη τον Άρη και θυμήθηκα τις υπέροχες στιγμές που ζήσαμε. Με τον Γκάλι, τα θυμόμαστε όλοι. Ναι, με τον Γκάλι που πλακωνόμασταν. Μην μου τα θυμίζετε, αυτό είμαι πάρα πολύ συγκινημένος, κύριε Σκουντή. Χαμογελάσατε όμως με την νίκη του Άρη. Ναι, χαμογέλασα έτσι. Μα εσείς όταν χαμογελάτε είστε πιο συγκινημένος. Ακριβώς. Τώρα αυτό είναι συγκίνηση ή γέλιο? Ξεκαρδίστηκα, δεν το είδατε, κύριε Συρίκο. Και το σοκ ποιο είναι? Που έχασε ο Παναθηναϊκός και σιγά με στεναχωρήθηκε ο ταξιτζής ο Λάουντα, ο Τζίγκερ. Σου λέει εγώ μόνος μου, δεν τα εξηγώ καλά ρε για τα κάνει. Σου λέει ο Τζίγκερ μόνος μου εγώ πέρσι και έχω την ομάδα 7 βαθμούς πίσω μόνο. Τώρα με τους πολυμετοχικούς 12. Και βάζει το βίντεο ραλίστα στον γκολ του Εργοτέλη και βάζει και τα 3 που είχε βάλει ο Εργοτέλη στον πρώτο γύρο και αρχίζει να πανηγυρίζει σε κάθε γκολ. Χαμός δεν στα μπορεί να πράξει. Ρε χαμός, απέλαση ρε, απαγωγή. Χαμός στον κόσμο του Παναθηναϊκού που λέει κάτι τρέχει. Δεν μπορεί, κύριε Βαρδινογιάννη, μας δουλεύεις. Από το πουθενά βγάζει το 85 την Πετρούλα, παντάγωζε και αλλάζει το τηλεοπτικό σκηνικό και μένα μου κουβαλάς το Χριστοδηλόπουλο και πας να μου φέρνεις τώρα ένα ξαθοπούπερα αριστερό μπακ από την Αιτχόβελ, πώς λέγεται. Αιτχόφεν. Εντάξει, Πολυχρονίδη και σαν Σωτηρακόπουλε και σου λέει. Νίκο, αισθάνομαι, Νίκ Φιλ. Τι να πω, είναι η πρώτη φορά που κλαίω από συγκίνηση από μια τέτοια ερμηνεία. Κατερίνα Καγκά, Φιλ, αισθάνομαι. Κοιτάξτε, το τραγούδι εγώ το είχα αφιερώσει στη γιαγιά μου, αλλά το παίρνω πίσω. Θα τα πάρω στο κανένα, θα φάω 500 φρυγανιές τώρα, έτσι. Απαράδεκτο αυτό που είδαμε. Νίκο Λεβέντη, διαισθάνομαι. Αισθάνομαι on, αλλά το τραγούδι fun. Το σκότωσες και ελληνικάτιτλοι. Νίκο Θεοφάνους, αισθάνομαι. Αν θέλω να σας λέω τις πασχέντζες που έπαιζα στο λάπτοπ μου, άκουγα κάτι ιστορικές κραυγές από ένα τραγούδι, αλλά εδώ είναι X Factor, δεν είναι ζούγκλα. Αυτά δεν θα τα ανεχτώ από κάθε ιστερικό και ιστερική εδώ μέσα. Βάλουν όλοι εναντίον μου τα σκατά της δισκογραφίας. Φεύγω και αυτή τη φορά οριστικά και μετάκλητα. Κριτική Επιτροπή του Κόλου. Άντε φάει τις φρυγανιές σου. Έλα και εσύ, κεφάλα.
Νίκος Εστάρ-Μουρατίδης αποχωρεί. Απόψε μαζί οι παίκτες. Τελείωσε και αυτό το live. Τελικώς αισθάνομαι άλλη εβδομάδα. Next week final. Όλοι μαζί υπέροχα το καλύτερο αυτό. Μπορεί οι νικητές. Διασκεδάσαμε. The Steel. Καλή θα σας X Factor. Αισθάνομαι όλοι μαζί. Αισθάνομαι feel all together. So Sakis. Φάκα Σιμινάκης. Yeah! Πραγματοποιήθηκε το μεγάλο όνειρο της ζωής σου. Μιλάς με τον Σοκράτη Κόκαλη. Να σου δώσω και ένα αυτόγραφο να σε ζηλεύουν για ένα κόπουλι, Είσαι σίγουρα Σοκράτης ο Κόκαλης? Έλα τώρα με αστιάκια πας να μου ξεφύγεις, πατέρα. Όχι, αλλά δεν φοράς τα ρούχα του διαιτητή και δυσκολεύομαι να σε γνωρίσω. Άντε ξυρίσω από εκεί πέρα. Που θα μου πεις εμένα, διαιτητή. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Ορίστε η απόδειξη. Γιατί μου έβγαλες τα κίτρινη κάρτα? Επειδή κοίταξα τον Διόγκο, Πάρε γιατί? και κόκκινη για να μάθεις να διαμαρτύρεσαι. Ρε πατέρα, με το γήπεδο τι έγινε, θα το κάνεις στο βοτανικό ή θα παίζετε μπάλα στο κότερό σου, Ρε πατέρα, επειδή σας λυπάμαι να βολοδέρετε στις αλάνες, θέλετε να σας δώσω το Καραϊσκάκι, με νίκη, όχι να σας το χαρίσω. Αλλά επειδή θα σας έχω καμία εμπιστοσύνη, κάθε πρώτη του μήνα θα στέλνω το Σάββατο Θοδωρίδη από το κότερο για να παίρνει το νίκη. Εμείς φτιάχνουμε γήπεδο που θα το πληρώνουμε, κύριε Κόκαλη. Δεν μας το χαρίζουν όπως χάρισαν σε εσάς το Καραϊσκάκι. Αν ήξερε ο Καραϊσκάκης πως θα γίνει γήπεδο του Κόκαλη, θα είχαμε ακόμα τουρκοκρατία. Θα φορούσαμε σήμερα όλοι φερετζέ. Πρέπει να βρεθεί όμως μια θέση και για τους κορμοράνους. Δεν πρέπει να μιμηθούμε τον Ολυμπιακό που έφτιαξε το Καραϊσκάκι και έδιωξε όλους τους γλάρους από την περιοχή με αποτέλεσμα να ανατραπεί η οικολογική ισορροπία που υπήρχε στο Πασαλιμάνι και στην Καστέλα. Δεν νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε αυτό που έκανε ο Ολυμπιακός. Επιτέλους, αρχίζουμε και βρίσκουμε ένα κοινό σημείο. Πολύ χαίρομαι με την άποψή σας πως ο Ολυμπιακός δεν κατέστρεψε μόνο το ποδόσφαιρο, αλλά και τους γλάρους. Ήταν ένα ποδοσφαιρικό και οικολογικό έγκλημα. Δήμαρχε, δεν είναι αυτά τα μόνα δεινά που έχουν προκαλέσει οι Ολυμπιακοί στον τόπο. Στενάζουμε κάτω από την πότα τους 13 χρόνια τώρα. Μα να διαμαρτυρείται ο Κόκαλης για τη διαιτησία. Μα είναι σοβαρά πράγματα αυτά, κύριε Αλέξη, παιδί μου, το θέμα ουσιαστικά δεν είναι που θα γίνει το γήπεδο του Παναθηναϊκού. Το θέμα είναι πώς θα κ***ήσουμε το πούστη τον Ολυμπιακό. Πολύ ωραία. Δήμαρχε, συμφωνώ απόλυτα με την τοποθέτησή σου και θα προσθέτω μια ιστορική φράση της Ρόζας Λούξεμπουργκ. Γ***εται ο θρύλος και ο Πειραιάς. Δεν ξέρω αν συμφωνείς. Γι' αυτό, σύντροφε Αλέξη, δεν θα πρέπει να μείνουμε στις μικρολεπτομέρειες και τις διαφορές που έχουμε για το γήπεδο στο Βοτανικό. Με καλή θέληση θα λυθούν όλα. Ο βασικός μας στόχος είναι να γκρεμίσουμε το Καραϊσκάκι. Πάμε μαζί λοιπόν. Ελλάς, Ευρώπη, Παναθηναϊκός. Γ***εται ο πούστης, ο Ολυμπιακός. Μπράβο, ρε Δήμαρχε. Έχεις γαλέτη? Όχι. Έχεις μπελούτσι? Όχι. Έχεις Διόγκο? Όχι, δεν έχω. Έχεις Καραγκούνι όμως που κάνει συνέχεια τούμπες και δεν ξέρεις να τον εκμεταλλευτείς. Εγώ αν είχα τον Καραγκούνι, ναι, τι θα κάνεις? θα είχα πάρει άλλα 30 πέναλτι φέτος. Εσείς δεν χρειάζεται Καραγκούνι να κερδίσετε πέναλτι. Ο Ολυμπιακός είναι μοναδική ομάδα στον κόσμο που οι παίκτες τους κερδίζουν τα πέναλτι όρθιοι. Γιατί ψέματα λέω, τι έχω. Ωραίο το αστείο που είπες, πατέρα. Όπως αστεία και η ομάδα σας. Μετά σου λένε ότι δεν πάει καλά επιθεώρηση στις μέρες μας. Έχω κάτι γέλια με τον Παναθηναϊκό κάθε Κυριακή. Τι βλανάκι ο Μίστερ Μπιν. Τι μας λες και έχεις το θράσος να διαμαρτύρεσαι ότι τάγα μου χτυπάνε οι αντίπαλοι τους παίκτες του Ολυμπιακού και πονάει το ποδαράκι του Διόγκο. Σιγά με σκίσει κάνα καλσόν η Βραζιλιάνα του Μοσκάτο. Έβαλες και ανακοίνωση ότι χαλάσαν τη χωρίστα του Λέτο. Τι φταίμε εμείς αν ο Νάνος ο Μπελούτσι πέφτει κάτω να το φυσήξει αντίπαλος, Άκουσε φάδερ και θα το ξεκαθαρίσω σε όλους. Αυτό το παραμύθι με τα πέναλτι πρέπει να τελειώσει γιατί το κακό έχει παραγγείλει. Στον αγώνα με τον Παναθηναϊκό πέρασαν 90 λεπτά, 94 με τις καθυστερήσεις και δεν δόθηκε ούτε ένα πέναλτι υπέρ του Ολυμπιακού. Δεν το χωράει ο νους του ανθρώπου. Ξεγύκρισε όλη η Ελλάδα στην Αγία Κυριακή γιατί περίμενα να δει τον πέναλτι του Ολυμπιακού. Σπάσαν τα τηλέφωνα στην ΕΡΤ επειδή νόμιζαν πως είχαν κόψει τη φάση του πέναλτι. Το κατάλαβες, φάδερ? Γιατί το κατάλαβες? Να σου το πω και τραγουδιστικά. Άκου το. Αβάντρη Θοδωρίδη την ορχήστρα του Ρέντι. Πάμε. Πατέρα, κάτσε φρόνημα, μη γίνεσαι ρε φίλη, κάνε κάποια μεταγραφή να θύσει το τριφύλι. Κάθε πάει παίρνω κούπα και εσύ παίζεις play-off. Στη ζωή έγινε νόμος και δεν γίνεται αλλιώς. Άκου τώρα. Και χωρίς τα ρέιμπαν. Το κράτη κάτσε φρόντιμα. Κάσε την κοροϊδία.
να χαίρονται τους τίτλους σου παράγκα διαιτησία. Χρόνια τώρα στην Ευρώπη σε έχουνε στο χαβαλέ κι εγώ παίζω στα σαλόνια και έτσι κάτσε καναπέ και εσύ κάτσε καναπέ και εσύ κάτσε καναπέ.